καμία δωρεάν εκπαίδευση σε κανένα λαθρομετανάστη. Ίδρυμα. Τα συγγράμματα, το προσωπικό, το πρόγραμμα σπουδών, οι ελλείψεις κτηρίων, το δημόσιο δήθεν και δωρεάν αγαθό της παιδείας, το οποίο ο Έλληνας φορολογούμενος πληρώνει πάρα πολύ ακριβά, οι υπηρεσίες καθαριότητας, φύλαξης, στέγασης και σύντησης των φοιτητών δεν περιλαμβάνονται πουθενά στο νομοσχέδιο που προτείνει το αρμόδιο Υπουργείο. Αυτή η λέξη που έχετε αφαιρέσει, το εθνική, από το παιδείας, για μας δεν είναι τυπική. Για μας, κύριε Υπουργέ, είναι ουσιαστική. Είναι ο πυρήνας της εκπαίδευσης. Με τα παιδιά μας, τους βιαστές, τους εγκληματίες. Όχι σε όλα τα σχολεία, βέβαια. Δεν πάνε σε όλα τα σχολεία. Γιατί ο αγρότης στο Ωρεόκαστρο φοβάται για το παιδί του. Ο πρωθυπουργός σας όμως, που στέλνει το παιδί του στις σχολές Χιλ, δεν φοβάται να μην κολλήσει η πατήτιδα. Μνημόνιο και εθνική παιδεία δεν μπορούν να συμβαδίζουν και όλο το θέμα λύνεται μόνο με μια εθνική πολιτική στο θέμα της παιδείας. 16 εκατομμύρια ευρώ για την εκπαίδευση σε βαθμό νηπιαγωγείου στα hot spot. Το μνημόνιο. Δεν μπορεί να υπάρχει μνημόνιο και παιδεία μαζί. Και περισσότερη άθληση. Εμείς εντάσσουμε τους εαυτούς μας μόνους στο πατριωτικό εθνικό τόξο και αγωνιζόμαστε για μια εθνική παιδεία. Κάτω τα χέρια από την ελληνική νεολαία.